Το λιμάνι της Μεσσίνας υπήρξε για αιώνες ένα από τα σημαντικότερα περάσματα της Μεσογείου. Εμπόριο, ταξίδια και πολιτισμοί πέρασαν από αυτά τα νερά, αφήνοντας πίσω τους μια ιστορία που συνεχίζει να κινείται μαζί με τα κύματα. Η Μεσσίνα γνώρισε καταστροφές, σεισμούς, πολέμους και αναγεννήσεις. Κι όμως, το λιμάνι της παρέμεινε ζωντανό, όπως και το σύμβολο που το προστατεύει. Ένας φάρος πίστης, μνήμης και προσανατολισμού, όχι με φως, αλλά με παρουσία. Στο στενότερο σημείο που χωρίζει τη Σικελία από την Ιταλική ενδοχώρα, η θάλασσα δεν είναι σύνορο, είναι δρόμος. Απέναντι η Καλαβρία φαίνεται τόσο κοντά που σχεδόν την αγγίζεις. Το στενό της Μεσίνης δεν χωρίζει, ενώνει. Και το λιμάνι είναι ο παλμός αυτής της ένωσης. Στο άκρο λοιπόν του λιμανιού, εκεί που η στεριά τελειώνει και αρχίζει το πέλαγος, υψώνεται η στήλη της Παναγίας των Γραμμάτων. 40 μέτρα πάνω από τη θάλασσα, το άγαλμα της Παναγίας δεσπόζει σιωπηλό, στραμμένο προς τα πλοία που μπαίνουν και βγαίνουν από το λιμάνι. Η παρουσία της δεν είναι τυχαία. Σύμφωνα με την παράδοση, η Παναγία έστειλε επιστολή ευλογίας στους πρώτους χριστιανούς της πόλης. Τα λόγια της χαράχτηκαν στη βάση της στήλης. «Vos et ipsam civitatem benedicimus». Σας ευλογούμε εσάς και την ίδια την πόλη. Γύρω από τη στήλη, το λιμάνι κινείται αδιάκοπα. Φέρει, εμπορικά και αλλιευτικά σκάφη ακολουθούν τις ίδιες θαλάσσιες γραμμές μέρα και νύχτα. Από ψηλά, η λιμενική ζώνη μοιάζει να περιστρέφεται γύρω από αυτό το σημείο αναφοράς. Η Μεσσίνα δεν είναι απλώς μια πόλη στη θάλασσα, είναι μια πύλη της Μεσογείου. Και στο κατόφλι αυτής της πύλης η Παναγία των Γραμμάτων συνεχίζει να στέκει ακίνητη, να ευλογεί όσους φτάνουν και να αποχαιρετά όσους φεύγουν.